Καλά, ευχαριστώ πάλι δουλειά. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που εγκαινιάζουμε απόψε το Κέντρο Σεφερικών Μελετών Δήμου Αγίας Νάπας. Όσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, δίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρου. Ωραία που φύσηξε ο Πατήρ. Υλοποιήσαμε το στόχο μας με τη δημιουργία του Κέντρου Σεφερικών Μελετών Δήμου Αγίας Νάπας, όπου ο επισκέπτης της Αγίας Νάπας και της Κύπρου γενικότερα να πληροφορείται και να ενημερώνεται για το πολυδιάστατο έργο του ποιητή. Πεποίθηση του Δήμου μας είναι ο πολιτισμός, αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους πυλώνες που στηρίζει την κοινωνία μας και ως τέτοιο θα πρέπει να το στηρίζουμε. Ο νομπελίστας, ο Γιώργος ο Σεφέρης, ο ποιητής, ο διπλωμάτης, ο άνθρωπος που με τόσο πολυεπίπεδη δράση και πλούσιο έργο αναβάθμισε την πνευματική ζωή της Ελλάδας, της Κύπρου και του ευρύτερου ελληνισμού, αποκτά πλέον, χάρη στις προσπάθειες κάποιων ανθρώπων που πρέπει εδώ στην Αγία Νάπα να τους ευλογείτε, ξεκίνησαν αυτή την προσπάθεια και επιτέλους αποκτά το δικό του σπίτι στην πόλη που αναμφίβολα τόσο πολύ έχει αγαπήσει. Έχει το προνόμιο η Αγία Νάπα να της έχει χαρίσει ο Σεφέρης 2 ποίηματα και να είναι ο πιο αγαπημένος του τόπος. Έτσι στο branding της Αγίας Νάπας προστίθεται ότι είναι ένας σεφερικός δήμος. Το πρώτο κομμάτι είναι ο εκκλησιακός χώρος, ο οποίος αλλού, δηλαδή από τον ναό της Αφροδίτης. Η Αφροδίτη είναι μια καινούργια μέθοδος που είναι το τρισδιάστατο. Τούτο παίξει από το Σεφέρη. Έχει ουσιαστικά το επικαλεί. Με τις ιέρες ενός ανθρώπου που αφιέρωσε σχεδόν 100 παιδικούς. Εδώ επιλέγει και απλώς το υλικό που αφορά τη βράβευση του με τον Όμπερ. Εκεί κίνηση που ζούσαν στο Βερίσι, εκείνους τους εφές και έκαμε Είστε καλά?